Το μέγεθος του προβλήματος των ρευματικών παθήσεων καθορίζεται βασικά από δύο παράγοντες. Από το πόσο συχνά εμφανίζονται αυτές, δηλαδή το ποσοστό εμφάνισης στο γενικό πληθυσμό, και επιπλέον από τις επιπτώσεις που έχει κάθε μία ρευματική πάθηση στον ασθενή, στο κοινωνικό σύνολο και στο σύστημα υγείας και στην εθνική οικονομία. Αυτοί οι δύο παράγοντες, καθώς και πολλοί άλλοι, μελετήθηκαν από το Ελληνικό Ίδρυμα Ρευματολογίας στην πρώτη πανελλήνια επιδημιολογική έρευνα για τις ρευματικές παθήσεις. Η έρευνα αυτή έγινε στον πληθυσμό των ενηλίκων, σχεδιάστηκε και οργανώθηκε και εποπτεύθηκε από τον καθηγητή κ. Ανδριανάκο και συνέβαλαν στην εφαρμογή τους πάρα πολλοί Έλληνες ρευματολόγοι. Η έρευνα επεκτάθηκε στη Βόρειο, Νότιο και Κεντρική Ελλάδα και περιλαμβάνε και αγροτικές περιοχές και αστικές περιοχές και μεικτό πληθυσμό, αυτό που λέμε ημιαστικές περιοχές. Τα αποτελέσματα αυτής της έρευνας, που θα αναφέρουμε παρακάτω, δημοσιεύθηκαν σε πολλά έγκυρα περιοδικά μέσα από επιστημονικές εργασίες. Μερικά από τα περιοδικά βλέπετε σε αυτή τη διαφάνεια. Στη δεύτερη εργασία απονεμήθηκε από την Πανευρωπαϊκή Ρευματολογική Εταιρεία το βραβείο της καλύτερης κλινικής ερευνητικής εργασίας. Ξεχώρισε αυτή η εργασία ανάμεσα σε 2.500 άλλες, οι οποίες παρουσιάστηκαν στο Πανευρωπαϊκό Ρευματολογικό Συνέδριο το 2003. Ας δούμε μερικά πράγματα όσον αφορά τη συχνότητα των ρευματικών παθήσεων στο γενικό πληθυσμό. Στο σύνολό τους οι ρευματικές παθήσεις είναι αρκετά συχνές, αφού το 27 περίπου του πληθυσμού των ενηλίκων παρουσιάζει κάποια στιγμή ρευματική πάθηση. Σε απλούς αριθμούς αυτό σημαίνει περίπου 2,5 εκατομμύρια Έλληνες. Από όλες τις ομάδες των ρευματικών παθήσεων που σας ανέφερε ο προηγούμενος ομιλητής, από τις 6 ομάδες δηλαδή, η πιο συχνή είναι η οστεοαρθρίτιδα σε ποσοστό 13%. Μη φοβάστε, δεν θα κουράσουμε με άλλα νούμερα. Ακολουθούν η οσφιαλγία και η ισχυαλγία, η αυχεναλγία και το αυχενικό σύνδρομο, οι διάφορες ρευματοπάθειες, ο εξωαρθρικός ρευματισμός και οι φλεγμονώδες ρευματοπάθειες. Οι ρευματικές παθήσεις είναι πιο συχνές στις γυναίκες, αλλά όπως κάθε κανόνας οφείλει και εδώ να υπάρχει μια εξαίρεση. Έτσι, δύο παθήσεις, οι κρυσταλλογενείς αρθρίτιδες και οι οροαρνητικές σπονδυλοαρθρίτιδες, είναι λίγο πιο συχνές στους άντρες. Η συχνότητα των ρευματικών παθήσεων, όσο αυξάνεται η ηλικία, αυξάνει, τόσο ώστε ένας στους δύο ενήλικες άνω των 70 ετών, δηλαδή 50%, κάποια στιγμή θα παρουσιάσει μια ρευματική πάθηση. Ας δούμε και κάποιες από τις επιπτώσεις τώρα των ρευματικών παθήσεων. Προκειμένου να εκτιμηθούν αυτές οι ρευματικές παθήσεις, και μάλιστα σε σύγκριση με όλες τις ομάδες παθήσεων, χρησιμοποιήθηκαν δύο δείκτες. Ο δείκτης της μακροπρόθεσμης νοσηρότητας και ο δείκτης της βραχυπρόθεσμης νοσηρότητας. Σαν δείκτες μακροπρόθεσμης νοσηρότητας, μετρήθηκε το χρόνιο πρόβλημα υγείας και η μακροχρόνια σωματική ανικανότητα, δηλαδή η δυσκολία να ανταπεξέλθει κανείς στις επαγγελματικές του δραστηριότητες ή ακόμα και στις καθημερινές του ανάγκες. Πάντοτε σε σύγκριση, από οποιαδήποτε πάθηση, και πάντοτε σε σύγκριση με άλλα άτομα που ήταν υγιή. Στους δείκτες βραχυπρόθεσμης νοσηρότητας περιλαμβάνονται 4 στοιχεία, τα οποία ερευνήθηκαν στο διάστημα των 15 ημερών πριν από την εξέταση από τους ρευματολόγους. Ήτανε η απουσία από την εργασία, η επισκέψη σε γιατρούς και η χρήση φαρμάκων με ή χωρίς ιατρική συνταγή μέσα στις 15 μέρες πριν από την εξέταση των συμμετοχόντων από τους ρευματολόγους. Και ας δούμε αναγκαστικά λίγα νούμερα εδώ. Το 37% των ενηλίκων του γενικού πληθυσμού παρουσιάζει ένα μακροχρόνιο πρόβλημα υγείας. Οι ρευματικές παθήσεις είναι το πρώτο σε συχνότητα αίτιο μακροχρόνιου προβλήματος υγείας και ακολουθούν οι καρδιοαγγειακές παθήσεις. Το 9% των ενηλίκων παρουσιάζει κάποια μακροχρόνια σωματική ανικανότητα, μια κάποια αναπηρία δηλαδή, και εδώ
εξαιτίας βέβαια οποιασδήποτε πάθησης, και εδώ την πρωτιά έχουν πάλι ρευματικές παθήσεις και ακολουθούν οι καρδιοαγγειακές παθήσεις. Μέσα στις 15 μέρες αυτές που προηγήθηκαν, το 11% του γενικού πληθυσμού απουσίασε από την εργασία του για οποιαδήποτε πάθηση. Δυστυχώς και εδώ οι ρευματικές παθήσεις ήταν το πιο συχνό αίτιο, με δεύτερο αυτή τη φορά τις παθήσεις του αναπνευστικού συστήματος. Το 14% των ενηλίκων αυτές τις 2 εβδομάδες επισκέφτηκε κάποιο γιατρό για οποιοδήποτε πρόβλημα υγείας. Το πιο συχνό αίτιο για τις ιατρικές επισκέψεις ήταν πάλι οι ρευματικές παθήσεις και ακολουθούσαν οι καρδιοαγγειακές σαν δεύτερο αίτιο. Το 30% των ενηλίκων σε αυτή την έρευνα λάμβανε κάποιο φάρμακο με ιατρική συνταγή για οποιαδήποτε πάθηση. Εδώ οι ρευματικές παθήσεις παραχώρησαν την πρωτιά, ήταν δεύτερες, με πρώτο αίτιο τις παθήσεις από το καρδιαγγειακό. Μέσα σε αυτές τις 2 εβδομάδες, το 11% των ενηλίκων πήραν κάποιο φάρμακο χωρίς ιατρική συνταγή για οποιοδήποτε λόγο. Εδώ οι ρευματικές παθήσεις ήταν πάλι δεύτερες, με πρώτο αίτιο τις παθήσεις του αναπνευστικού. Δυστυχώς είναι γνωστό το ότι για ψήλου πείδημα παίρνουμε και μία αντιβίωση. Είδαμε νωρίτερα ότι οι ρευματικές παθήσεις, η συχνότητά τους αυξάνει όσο περνάει η ηλικία και εύλογα κανείς μπορεί να αναρωτηθεί αν οι ρευματικές παθήσεις είναι αποτέλεσμα της ηλικίας, όπως άλλωστε πιστεύει και ο περισσότερος κόσμος. Από την ανάλυση όμως των δικτών νοσηρότητας σε αυτή την έρευνα, κατά ομάδες ηλικίας, η απάντηση είναι όχι, δεν έχουν σχέση με την ηλικία. Από την ανάλυση λοιπόν αυτής της έρευνας είδαμε ότι στον ενεργό πληθυσμό, όχι στο γενικό, σε αυτούς που θεωρητικά μπορούν να δουλέψουν 19-65 ετών, οι ρευματικές παθήσεις είναι το πιο συχνό αίτιο για χρόνιο πρόβλημα υγείας, μακροχρόνια σωματική ανικανότητα, απουσία από την εργασία του, ιατρικές επισκέψεις και χρήση φαρμάκων με συνταγή. Επομένως, βλέπουμε ότι οι ρευματικές παθήσεις στον ενεργό πληθυσμό, σε αυτούς που δύνανται θεωρητικά να δουλέψουν, είναι το σημαντικότερο πρόβλημα υγείας. Τα συμπεράσματα από αυτή την έρευνα λένε ότι οι ρευματικές παθήσεις είναι ένα από τα πιο σημαντικά, αν όχι το πιο σημαντικό και πολυδιάστατο κοινωνικό πρόβλημα στη χώρα μας, διότι είναι αρκετές συχνές αν λάβουμε υπόψη το σύνολό τους. Σε σύγκριση με όλες τις άλλες ομάδες παθήσεων, στο γενικό πληθυσμό των ενηλίκων, οι ρευματικές παθήσεις είναι πιο συχνές σαν αιτία για χρόνια πρόβλημα υγείας, μακροχρόνια σωματική ανικανότητα, απουσία από την εργασία και ιατρικών επισκέψεων. Πάλι σε σύγκριση με τις άλλες ομάδες νοσημάτων στο γενικό πληθυσμό, οι ρευματικές παθήσεις είναι το δεύτερο αίτιο για τη χρήση φαρμάκων με συνταγή ή χωρίς συνταγή. Σε σύγκριση με τις υπόλοιπες ομάδες νοσημάτων, οι ρευματικές παθήσεις αποτελούν το πιο σημαντικό πρόβλημα υγείας στον εργαζόμενο πληθυσμό, δηλαδή σε άτομα ηλικίας 19-65 ετών. Επομένως, οι ρευματικές παθήσεις θα πρέπει να λαμβάνονται υπόψη από τους αρμόδιους φορείς της πολιτείας όταν σχεδιάζονται και προγραμματίζονται η βασική εκπαίδευση των γιατρών στην ιατρική σχολή, η ειδικότητά τους και η συνεχιζόμενη διαβίω εκπαίδευση των γιατρών, όταν σχεδιάζονται έρευνες και όταν βεβαίως και κυριότερο σχεδιάζεται η παροχή υπηρεσιών υγείας στους πολίτες.